263, σελίδα 263, από το βιβλίο Σαμουήλ Α και το Α κεφάλαιο και το πρώτο εδάφιο. Σελίδα 263, Σαμουήλ Α, πρώτο κεφάλαιο και πρώτο εδάφιο. Ήτο δε άνθρωπος της εκ Ραμαθάιμ Σοφίμ εκ του όρους Εφραήμ και το όνομα αυτού Ελκανά, υιός του Ιεροάμ του Ελιού, υιού του Θοού, υιού Σουφ Εφραθέως, και είχε ούτως δύο γυναίκας, το όνομα της μιας Άννα και το όνομα της δευτέρας Φενίνα. Η μεν Φενίνα είχε τέκνα, η Άννα δε δεν είχε τέκνα. Ανέβαινε δε ο άνθρωπος ούτως εκ της πόλεως αυτού κατέτος, δια να προσκυνήσει και να προσφέρει θυσίαν προς τον Κύριον των δυνάμεων εν Σιλό. Κι ήσαν εκεί οι δύο ιοί του Ηλί, ο Φνεή και Φινέες, ιερείς του Κυρίου. Έφτασε δε η μέρα, καθήνε θυσίας εν ο Ελκανά, και έδωκε μερίδα στην Φενίναν, τη γυναίκα αυτού και εις πάντα σιούς αυτού και τα στιγατέρας αυτής. Εις δε την Άννα έδωκε διπλασίαν μερίδαν, διότι γάπα την Άννα. Αλλά ο Κύριος είχε κλείσει τη μήτραν αυτής, και η αντίζηλος αυτής παρόξινεν αυτήν σφόδρα, ώστε να κάνει αυτήν να αδειμονεί ότι ο Κύριος είχε κλείσει την μήτραν αυτής. Και ούτως έκαμνεν κατέτος, ως άκης ανέβαινεν εις τον οίκον του Κυρίου, ούτω παρόξινεν αυτήν, και εκείνη έκλαιε και δεν έτρωγε. Είπε δε προς αυτήν Ελκανά ο ανήρ αυτής, «Άννα, διατί κλαίεις και διατί δεν τρώγεις και διατί η καρδία σου είναι τεθλιμένη? Δεν είμαι εγώ εισέ καλύτερος παρά 10 ιούς?» Και σηκώθη η Άννα, αφού έφαγεν εν Σιλό και αφού έπιον, ο δε Ηλί ο ιερεύσε κάθετο επί καθέδρας πλησίον του παραστάτου της πύλης του ναού του Κυρίου. Και αυτή το καταπικραμένη την ψυχήν και προσήφγε το εις τον Κύριον, κλαίουσα καθ' υπερβολήν. Και ευχήθη ευχήν λέγουσα, «Κύριε των δυνάμεων, αν επιστρέψεις το ότι στην ταπείνωση της δούλης σου και με ενθυμηθείς και δεν λησμονήσεις την δούλη σου, αλλά δώσεις την δούλη σου τέκνων αρσενικών, τότε θέλω δώσει αυτόν εις τον Κύριον πάσα στα σημέρα τη ζωή αυτού και ξηράφιον δε θέλει αναβεί στην κεφαλήν αυτού». Ενώ δε αυτή εξικολούθη προσευχομένη ενώπιον του Κυρίου, ο Ηλί παρετήρει το στόμα αυτής. Πλύνει αν αυτή, ελάλει εν τη καρδία αυτής. Μόνο τα χείλη αυτής εκινούντο, αλλά η φωνή αυτής δεν οικούετο, όθεν ο Ηλί ενόμισε ότι το μεθυσμένη, και είπε προς αυτήν ο Ηλί, «Έως πότε θέλεις είστε μεθύουσα? Απόβαλε τον ίνον σου από σου». Και απεκρίθη Άννα και είπεν, «Ουχή Κύριέ μου, εγώ είμαι γυνή κατατεθλιμένη την ψυχήν, ούτε ίνον ούτε σίκερα δεν έπιον, αλλά εξέχεια την ψυχή μου ενώπιον του Κυρίου. Μη υπολάβεις τη δούλη σου ως αχρίαν γυναίκα, διότι εκ του πλήθους του πόνου μου και της θλίψης μου ελάλησα έως τώρα». Τότε απεκρίθη ο Ηλί και είπε, «Ήπαγε η Σιρήνη. Και ο Θεός του Ισραήλ ας η δώσει την αίτησή σου την οποίαν ήτησας παρά αυτού. Η δε είπεν, ήθε η δούλη σου να έβρει χάριν εις τους οφθαλμούς σου». Τότε απήλθεν η γυνή εν τη οδό αυτής και έφαγε, και το πρόσωπον αυτής δεν είναι το πλέον σκυθροπών. Και το πρωί εσηκώθησαν εν ωρίς και προσκυνήσαντες ενώπιον του Κυρίου, επέστρεψαν και ήλθαν εις την οικίαν αυτών εις Ραμάθ. Και ο Ελκανά εγνώρισεν την Άννα τη γυναίκα αυτού. Και ο Κύριος ενεθυμήθη αυτήν. Και ότε επληρώθησαν η ημέρα αφότου η Άννα συνέλαβεν, εγέννησε νιόν και κάλεσε το όνομα αυτού Σαμουήλ, διότι παρακυρίου ήτης αυτόν είπε. Και ανέβη ο άνθρωπος Ελκανά και πάσο οίκος αυτού, για να προσφέρει στον Κύριον την ετήσιον θυσίαν και την ευχήν αυτού. Αλλά η Άννα δεν ανέβη, διότι είπε προς τον άνδρα αυτής, «Δεν θέλω αναβίαιο σου το πεδίο να απογαλακτιστεί». Και τότε θέλω φέρει αυτό, δια να εμφανιστεί ενώπιον του Κυρίου και εκείνα κατοικεί διαπαντός. Και είπε προς αυτήν ο Ελκανά ο ανήρ αυτής, «Κάμε ό,τι συφαίνεται καλόν.
κάθε όσο απογαλακτήσει αυτό, μόνο ο Κύριος να εκπληρώσει τον λόγον αυτού. Και κάθισε γηνή και θύλαζε τον Υιόν αυτής εωσού απεγαλάκτησεν αυτόν. Και αφού απεγαλάκτησεν αυτόν, ανεβίβασεν αυτόν με θεαυτής, με τα τριών μόσχων και ενός εφά αλεύρου και ασκού ίνου, και έφερεν αυτόν εις τον οίκον του Κυρίου εν Σιλό, το δε πεδίο εν το μικρόν. Και έσφαξαν τον μόσχον και έφεραν το πεδίο προς τον Ηλί. Και είπεν η Άννα, ο Κύριέ μου, ζει ψυχή σου, Κύριέ μου, εγώ είμαι η γενή της εστάθη εντάφθα πλησίων σου, δεωμένη του Κυρίου, και περί του πεδίου τούτου εδεώμην. Και ο Κύριος έδωκεν σε με την αίτησή μου, την οποία νίτησα παρά αυτού, όθεν κι εγώ εδάνεις αυτόν εις το Κύριον. Πάσα στα σημέρα της ζωής αυτού, θέλει είστε δανεισμένον εις τον Κύριον και προσεκίνησε εκεί τον Κύριον. Και να πάμε στην άλλη σελίδα, το 11 εδάφιο. Τότε ανεχώρησε ο Ελκανά εις Ραμάθ προς τον οίκον αυτού, το δε πεδίον υπηρέτη τον Κύριον αυτού ενώπιον Ηλί του ιερέως. Και 12. Του Ηλί όμως οι ιοί, οι σαν αχρίοι ανθρώποι, δεν εγνώριζαν τον Κύριον. Και στο 20. Και ευλόγησε ο Ηλί τον Ελκανά και τη γυναίκα αυτού λέγον, ο Κύριος να αποδώσει σε σπέρμα εκ της γυναικός ταύτης αντί του δανείου το οποίο εδάνησεν εις τον Κύριον, και ανεχώρησαν εις τον τόπον αυτών. Επεσκέφθη δε ο Κύριος την Άννα και συνέλαβε και γέννησε τρεις υιούς και δύο θυγατέρας. Το δε παιδίον ο Σαμουήλε μεγάλωνε ενώπιον του Κυρίου. Ήτο δε ο Ηλί πολλά γέρον και ήκουσε πάντα όσα έπραταν οι ιοί αυτού εις πάντα τον Ισραήλ, και ότι εκοιμώντο μετά των γυναικών των συνερχομένων εις την θύραν της σκηνής του μαρτυρίου. Αμήν. Το έργο του Θεού συνεχίζεται με αλλαγές που ο Θεός κάνει χρησιμοποιώντας ανθρώπους τους οποίους ψάχνει, βρίσκει, εκπαιδεύει και αποστέλει. Ξεκίνησε με τον Αδάμ και την Εύα. Δυστυχώς συνέχεια δεν ήταν καλή με τον Κάιν και τον Άβελ, γι' αυτό άλλαξε με το Σιθ. Έφτασε μέχρι την εποχή του Νόε και άλλαξε πάλι τα πράγματα με μεγάλη καταστροφή, γιατί η αμαρτία έφτασε στο πλήρες. Συνέχισε με τον Αβραάμ. Προχώρησε με τον Μωυσή. Αλλαγές μεγάλες κάνει ο Θεός μέσα στην ανθρώπινη ιστορία, αλλά και μέσα στη ζωή των ανθρώπων. Συνέχισε με τον Ιησού του Ναβί. Προχώρησε με τους κριτές, αλλά πάντα ο άνθρωπος αποτύγχανε. Η αποτυχία του ανθρώπου είναι πλήρης, με όποιο τρόπο και αν εργαστεί ο Θεός. Τώρα θα κάνει μια καινούργια αλλαγή ο Θεός. Θα δημιουργήσει την εποχή των προφητών. Τελειώνει η εποχή των κριτών και έρχεται η εποχή των προφητών, οι οποίοι δια Πνεύματος Αγίου, απεσταλμένοι του Κυρίου, θα μιλάν, θα λαλούν, θα αποκαλύπτουν στο λαό Ισραήλ τις αμαρτίες τους, τα λάθη τους, θα ενισχύουν, θα προτρέπουν, θα παρηγορούν, θα ελέγχουν, μέχρι να γίνει και η επόμενη αλλαγή, μέχρι να φτάσουμε στον Χριστό, τον Ιησού, τον ενσαρκωμένο Λόγο του Θεού, που είναι ο μόνος άνθρωπος που δεν θα αποτύχει στη ζωή του. Και η επιτυχία του θα είναι αιώνια. Όμως τώρα είμαστε στην μεγάλη αλλαγή από τις κριτές στους προφήτες. Και ο Θεός πρέπει να βρει έναν άνθρωπο αφιερωμένο κατά πάντα σε Αυτόν, ώστε να μπορεί ο Θεός να εργαστεί με Αυτόν, όχι Αυτός να εργαστεί με το Θεό, ο Θεός να εργαστεί με Αυτόν, για να έρθει
στο πλήρωμα του χρόνου η δυνατότητα εκλογής της μεγαλύτερης στην Παλαιά Διαθήκη αλλαγής της Βασιλείας. Ο Θεός έχει προγνωρίσει προκαταβολής κόσμου τον Δαβίδ, για τον οποίον έκραξε εύρον Δαβίδ τον του Ιεσέ άνδρα κατά την καρδία μου, ο οποίος θα πράττει πάντα τα θελήματά μου και θα δημιουργήσει βασιλεία επί της γης, της οποίας δεν θα υπάρχει τέλος ούτε εδώ στη γη, ούτε στους αιώνες των αιώνων. Όμως εκείνο που έχει σημασία σήμερα είναι πώς ο Θεός διακρίνει, βλέπει, επισκέπτεται, εργάζεται προκειμένου ανθρώπους, προκειμένου να εκπληρώσει το σχέδιό Του. Αλλά το σημαντικότερο ζήτημα για μας σήμερα είναι πώς ο άνθρωπος ανταποκρίνεται στην πρόσκληση του Θεού, στην εύνοια του Θεού, στην ευλογία του Θεού. Και έτσι λοιπόν ο Θεός στέλνει το βλέμμα Του σε μας, αποκαλύπτει το βλέμμα Του που έστειλε τότε σε μια οικογένεια στον Ελκανά, που σημαίνει το όνομά Του ότι ο Θεός τον απέκτησε, θα πρόσθετα εγώ, για το έργο Του. Είναι ένας πιστός άνθρωπος, ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά θέλει να κάνει το θέλημα του Θεού. Επισκέπτεται κατά τις εντολές του Θεού όποτε έχει προσδιορίσει ο Θεός χρονικά την Ιερουσαλήμ για να προσφέρει τη θυσία Του και την προσφορά Του. Αυτό είχε δύο γυναίκες, την Φενίνα, που σημαίνει κοράλιον, και το κοράλιον είναι η μη πολύτιμος λίθος, και την Άννα, που σημαίνει χάρις ενώπιον Θεού και ανθρώπων, πάλι θα τολμούσα να προσθέσω εγώ. Μέσα από αυτή την οικογένεια ο Θεός πρέπει να εργαστεί για την εκπλήρωση του έργου Του. Ξαναλέω όμως ότι το μήνυμα σήμερα δεν είναι τόσο πολύ, αν και είναι το έργο του Θεού, αλλά είναι η θέση του ανθρώπου μπροστά στο θέλημα του Θεού. Ο Θεός λοιπόν έκλεξε, ας το βάλουμε λίγο πιο σιγά γιατί βουίζει Δημήτρη, έκλεξε την Άννα και τη Φενίνα για να τις χρησιμοποιήσει. Τη μία τη Φενίνα την ευλόγησε και τους έδωσε πολλά παιδιά, τη δεν Άννα την αδίκησε, τη στέρισε, γιατί έκλεισε τη μήτρα της ώστε να μην συλλαμβάνει. Από την άλλη μεριά, την Άννα ο Θεός την ευλόγησε, γιατί έβαλε αγάπη στην καρδιά του άντρα της, ιδιαίτερη και μεγαλύτερη για αυτήν. Και την Φενίνα την αδίκησε, γιατί δεν είχε βάλει στην καρδιά του Ελκανά ο Θεός αγάπη πλήρη και κατάλληλη για τη γυναίκα του την Φενίνα. Μία λοιπόν γυναίκα, η Φενίνα, ευνοημένη από το Θεό ως προς την τεκνοποιία, σε αδυναμία παρακυρίου και ενώπιον του Θεού, από έλλειψη αγάπης του άντρα της προς αυτήν. Αυτή ήταν η κατάσταση. Και η άλλη Άννα, ευνοημένη ιδιαιτέρως από την ιδιαίτερη αγάπη που ο Θεός είχε βάλει στην καρδιά του άντρα της, όμως σε αδυναμία μεγάλη, γιατί ήταν στήρα. Και δύναμης και οι δύο, και αδυναμία και οι δύο. Το σημείο όμως το κρίσιμο
είναι πώς διαχειρίζεται ο άνθρωπος τη δύναμή του και την αδυναμία του. Από εκεί θα εξαρτηθούν όλα. Στη συνέχεια, παρακυρίου, πώς ανταποκρίνεται ο Θεός, ο άνθρωπος, ενώπιον του Θεού. Πώς στέκεται ο άνθρωπος ενώπιον του Θεού. Όταν αισθάνεται δυνατός και από την άλλη μεριά και ταυτόχρονα όταν αισθάνεται αδύνατος. Εμείς ξέρουμε βεβαίως ότι πάσα δόσης αγαθή και παν δόρημα τέλειον άνωθεν εστί καταβαίνων εκ του Πατρός των Φώτων. Και ταυτόχρονα δεν υπάρχει τίποτα στη ζωή μας που συμβαίνει και δεν το έχει επιτρέψει ο Θεός. Και ακόμη καλύτερα και δεν το έχει κάνει ο Θεός. Αυτό εμείς το ξέρουμε. Γι' αυτό είμαστε και πιο πολύ υπεύθυνοι ενώπιον του Θεού. Γιατί όσο πιο πολλά ξέρουμε, τόσο μεγαλύτερη ευθύνη έχουμε. Δεν ξέρω αν η Φενίνα ή η Άννα το ξέραν, αλλά εγώ ξέρω εκείνο που διαβάζουμε στο Λόγο του Θεού πώς αντιμετωπίζει τη δύναμή της η Φενίνα και την αδυναμία της. Στη δύναμή της ανταποκρίνεται με υπερηφάνεια, η οποία εκδηλώνεται ονειδίζοντας την εν αδυναμία ευρισκομένη Άννα. Και την αδυναμία της η Φενίνα την αντιμετωπίζει με ζήλια, με αντιζηλία προς την ευνοημένη από τον Ελκανά, γυναίκα του Ελκανά, Άννα. Από μια μεριά λοιπόν η υπερηφάνεια και ο ονειδισμός στην εν αδυναμία Άννα, από την άλλη μεριά ζήλια και κακία προς την ενδυνάμει Άννα στην αγάπη του Ελκανά. Το χαρακτηριστικό της γυναίκας, του ανθρώπου του Θεού που δεν θα έχει καλή συνέχεια. Υπερηφάνεια και ζήλια. Υπερηφάνεια και πίκρα. Παράδειγμα προς αποφυγή. Κακή, κάκιστη διαχείριση και της δύναμής της και της αδυναμίας της. Και της υπεροχής της και της ταλαιπωρίας της. Δεν είναι απλό να μην αγαπάει ο άντρας τη γυναίκα και ταυτόχρονα για την εποχή εκείνη να δείχνει την προτίμησή του σαφέστατα προς την άλλη και δεν είναι απλό, καθόλου απλό για την εποχή εκείνη η Άννα να μην έχει τέκνα και ταυτόχρονα η άλλη να έχει και πολλά. Η αντιμετώπιση λοιπόν της Φενίνας είναι, θα τολμούσα να πω, τραγική για τον εαυτό της. Όχι για τους άλλους, το έργο του Θεού θα γίνει. Ο Θεός ευλογών θα ευλογεί αυτούς που θέλει. Θα σκληρύνει αυτούς που σκληρύνονται. Θα σπλαχνίζεται αυτούς που αξίζουν τα σπλάχνα του. Ο Θεός θα προχωρήσει. Και αντιμετωπίζει τώρα μια άλλη, την Άννα, η οποία στη δύναμή της δεν δείχνει καμία υπεροχή, καμία υπερηφάνεια, ταπείνωση δείχνει. Δεν εκμεταλλεύεται τις δυνατότητες που έχει. Δεν τις λαμβάνει καθόλου υπόψη της. Δεν πηγαίνει στον άντρα της να πει ρίχνεις καμιά σφαλιάρα, συγγνώμη για την έκφραση, να διεκδικήσει από την αγάπη του άντρα κάτι υπέρ αυτής. Δεν την νοιάζει.
γιατί είναι ταπεινή. Ταπεινή στην αδυναμία της, στη δύναμή της. Και στην αδυναμία της ξέρει που να πάει. Δεν αγανακτεί που δεν έχει παιδιά με το Θεό. Δεν αγανακτεί, δεν φωνάζει, δεν θυμώνει. Ούτε με την Φενίνα, ούτε με τον άντρα της που δεν βάζει μυαλό στη Φενίνα, ούτε με το Θεό που τη στέρισε παιδιά. Δεν παραπονιέται, δεν ζηλεύει, αλλά ξέρει τι πρέπει να κάνει. Πρέπει να πάει στον Κύριό της και στο Θεό της για βοήθεια. Τα χαρακτηριστικά του ανθρώπου που πρόκειται να τον ευλογήσει σφόδρα ο Θεός. Σφόδρα. Στη δύναμή της ταπεινή, στην αδυναμία της αγία. Πλησιάζουσα τον Κύριο με ηκεσία. Επαναλαμβάνω, στη δύναμή της ταπεινή, στην αδυναμία της καταφεύγουσα στον Κύριο. Ο Θεός να μας βοηθήσει, αδελφοί αγαπητοί. Ο Θεός να μας βοηθήσει να καταλάβουμε πόσο σημαντικό είναι πώς διαχειριζόμαστε τη ζωή μας. Πώς διαχειριζόμαστε τη θέση μας ενώπιον του Θεού. Πώς διαχειριζόμαστε τη θέση μας ενώπιον των ανθρώπων. Πώς διαχειριζόμαστε τη θέση μας ενώπιον της γυναίκας μας, ενώπιον του άντρα μας, ενώπιον των παιδιών μας. Πώς συμπεριφερόμαστε. Γιατί η συνέχεια δεν εξαρτάται από το Θεό. Η συνέχεια εξαρτάται από τη Φενίνα, αλλά και από την Άννα. Η συνέχεια στη ζωή σου εξαρτάται από σένα, αδερφέ μου και αδερφή μου. Και μπορεί να είναι άκρος ευλογημένη ή μπορεί να είναι άκρος ονειδιζόμενη για εμποκαταραμένη, που μπορεί. Η Φενίνα αποκαλύπτεται μέσα από το Λόγο του Θεού και εμφανίζεται και εκεί τελειώνει η παρουσία της στο έργο του Θεού με την υπερηφάνεια της, την αντιζηλία της και την καρδιά της γεμάτη πίκρα. Και από εκεί και πέρα δεν ξαναεμφανίζεται, δεν ξαναφαίνεται, δεν ξανασχολείται. Και αυτό, αδερφοί, είναι μήνυμα Θεού. Δεν ξανασχολείται ο Θεός μαζί της. Την βγάζει από το έργο του, από το σχέδιό του. Γίνεται εκτός σχεδίου Θεού. Το βλέμμα, η προσοχή, η καρδιά του Θεού στρέφεται αποκλειστικά πλέον στην Άννα. Και είναι φοβερό, αδελφοί, να σε εγκαταλείψει ο Θεός. Είναι πιο φοβερό ακόμη να σε περιμένει να επιστρέψεις και εσύ με υπερηφάνεια και με βάση την επιθυμία της καρδιάς σου έπαρση. Φοβερό. Και πίκρα να μην μπορείς να τον πλησιάσεις το Θεό. Χώρισμα μέγα μεταξύ του Θεού και της Φενίνας. Ο χαρακτήρας της. Η συμπεριφορά της. Η ανταπόκρισή της στις ενέργειες του Θεού. Πόσο διαφορετική θα ήταν η ζωή της Φενίνα αν μέσα στην ευλογία της ταπεινωνόταν και της έλεγε: Άννα, πάμε μαζί να προσευχηθούμε, αδερφούλα μου, να σου χαρίσει και σένα παιδιά ο Θεός. Και αντί να ζηλεύει,
να την αγαπάει και να προσεύχεται σε αυτήν, να την παρηγορεί, να την ενισχύει, να τη στηρίζει. Πόσο διαφορετική θα ήταν η συμπεριφορά του Θεού απέναντί της, η συνέχεια της ζωής της. Και πόσο διαφορετική θα ήταν η συμπεριφορά όταν βλέπει τον άντρα της να αγαπάει την Άννα, να πάει και να του λέει «Καλά κάνεις, να την αγαπάς πιο πολύ από μένα και εγώ την αγαπάω». Πόσο διαφορετική θα ήταν και η συμπεριφορά του άντρα της, αλλά δεν με απασχολεί αυτό σήμερα. Πόσο διαφορετική θα ήταν η συμπεριφορά του Θεού απέναντί της. Δυστυχώς όμως η Φενίνα δεν κατάλαβε τίποτα, αλλά η αλήθεια είναι ότι για μας είναι ένα φοβερό μάθημα. Φοβερό μάθημα. Πώς στεκόμαστε και πώς συμπεριφερόμαστε. Στη δύναμή μας και στην αδυναμία μας. Και τώρα λοιπόν το βλέμμα του ο Θεός το στρέφει αποκλειστικά στην Άννα. Την εγκατέλειψε τη Φενίνα. Η Φενίνα πια θα συνεχίσει τη ζωή της μόνη της. Εκτός και αν προλάβει να μετανοήσει. Εκτός και αν προλάβει να πλησιάσει, να προσπαθήσει να προσεγγίσει το Θεό με μετάνοια και επιστροφή. Δεν το βλέπουμε. Γι' αυτό και το βλέμμα μας το στρέφουμε τώρα στην Άννα. Η Άννα λοιπόν καταπληγωμένη, κατατεθλιμμένη, καταταπεινωμένη, χωρίς να γανακτεί με τη συμπεριφορά της Φενίνα, χωρίς να τσακώνεται, χωρίς να γριεύει, χωρίς να θυμώνει, χωρίς να εκμεταλλεύεται την αγάπη του άντρα της, έστρεψε το βλέμμα της μόνο στον Κύριό της και στο Θεό της, που είναι και η προτροπή του Πνεύματος του Αγίου σήμερα. Μόνο στον Κύριό σου και στο Θεό σου, αδερφέ, για οποιοδήποτε λόγο. Μόνο στον Κύριό σου και το Θεό σου. Είτε στη δόξα σου, είτε στην ατιμία σου, είτε στη δύναμή σου, είτε στην αδυναμία σου, μόνο στον Κύριο. Πρέπει να μάθουμε, και θα μας μάθει ο Θεός σήμερα, να πλησιάζουμε το Θεό για να Του δίνουμε ευκαιρία να μας πλησιάζει. Να Τον πλησιάζουμε όλο και περισσότερο το Θεό, για να Του δίνουμε ευκαιρία να μας πλησιάζει όλο και περισσότερο Αυτός. Γιατί τότε η ζωή μας θα είναι όχι απομακρυσμένη όλο και περισσότερο από το Θεό, αλλά ευλογημένη όλο και περισσότερο από το Θεό. Όταν βρέθηκε λοιπόν στην Ιερουσαλήμ, στο ναό, δεν έφαγε, δεν ήπιε, αλλά πήγε να προσευχηθεί στον Κύριο. Και με κατατεθλιμμένη την ψυχή, καταπικραμένη από τη ζήλια της συνήφου της, έκαμε με αποκάλυψη Θεού, όχι από μόνη, ποτέ κανείς από μόνος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Έκανε μια προσευχή άκρος ευάρεστη εις το Θεό. Εν αληθεία, Κύριε, αν πραγματικά επιβλέψεις στην ταπείνωση της δούλης σου, δύο ωραία χαρακτηριστικά, και ταπεινή με επίγνωση και δούλη του Κυρίου με βεβαίωση. Δεν λέει ανοησίες, εκχαίει την καρδιά της ενώπιον του Θεού. Αν πραγματικά επιβλέψεις το όντι στην ταπείνωση της δούλης σου και με ενθυμηθείς και δεν λησμονήσεις τη δούλη σου, αλλά δώσεις στην δούλη σου τέκνον αρσενικών, και αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ να το προσέξουμε, είναι το μυστικό για να κερδίσεις την εύνοια του Θεού και να λάβεις τα αιτήματά σου. Τότε αυτό εγώ θα το αφιερώσω στον Κύριο, σε σένα. Τα αιτήματά μας είναι βέβαια, είναι απολύτως ευλογημένα ενώπιον του Θεού, όχι τώρα, για πάντα, όταν με αλήθεια τα αφιερώνουμε, όταν τα φέρνουμε μπροστά στο Θεό, στον Κύριο.
Κύριε, θέλω και ό,τι μου δώσεις από αυτά που θέλω, τα αφιερώνω σε σένα. Θέλω μια δουλειά, θα την αφιερώσω σε σένα. Θέλω σύζυγο, θα το αφιερώσω σε σένα. Θέλω. Μη το σκεφτείς ποτέ. Θέλω για μένα, δεν θα το λάβεις. Θέλω για μένα, δεν γίνεται. Δεν απαντιέται. Θέλω για τη δόξα σου. Θέλω για σένα μόνο. Θέλω εσένα να το χαρίσω. Εσένα να υπηρετώ με το δώρο που θα μου κάνεις. Εκεί θα τολμούσα να πω ότι ο Θεός απαντάει άμεσα, άμεσα, γιατί μόνο ο Θεός μπορεί να αποκαλύψει στον άνθρωπο αυτό το μυστικό, και επειδή είναι έσχατες ημέρες, γι' αυτό και ο Θεός αυτό το μυστικό του μας το αποκαλύπτει τώρα. Εάν θέλεις άμεση απάντηση των αιτημάτων σου, σκέψου τα καλά και πριν του τα φέρεις, για να στα εκπληρώσει, δώρησέ του τα, χάρισέ τα. Πες του, δεν τα θέλω για μένα, τα θέλω για σένα, για τη δόξα σου. Και τη Άννα, της Άννας ο Θεός φανέρωσε αυτό το μεγάλο μυστικό. Και σε μας σήμερα ο Θεός το φανερώνει. Εάν λοιπόν κατανοήσουμε, και θα το κατανοήσουμε αν είμαστε πικραμένοι, αλλά ο Θεός θέλει και εγώ θέλω να κατανοώ το θέλημα του Θεού, όχι στη μεγάλη μου θλίψη, στη μεγάλη μου δοξολογία. Δοξάζοντας να έρχεται ο Θεός και να μου φανερώνει το θέλημά Του. Αν όμως δεν δοξάζω το Θεό για να μου φανερώσει το όνομά Του, αλλά είμαι γκρινιάρης, ζηλιάρης, υπερήφανος, ονειδίζω, είμαι διαφοροποιημένος από τους άλλους και η καρδιά μου γεμάτο πίκρα και ζήλια, τότε τα αποτελέσματα δεν είναι καλά. Και από εδώ και πέρα εργάζεται ο Θεός. Την είδε ο Ηλί, ο οποίος καθόταν στην καθέδρα του ιερέως. Την μάλωσε, γιατί σαν άνθρωπος δεν κατάλαβε, γιατί εμείς οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουμε. Αλλά όταν εξομολογήθηκε τη θλίψη της, τότε άλλαξε την καρδιά του ο Θεός. Και σαν ιερεύς είχε προσευχή ευάρεστη στο Θεό και ευήκουον ους είχε στρέψει ο Θεός στην προσευχή του, και της είπε ο Θεός να απαντήσει στο αίτημά σου. Και έτσι συμφωνήσανε δύο, και η Άννα και ο Ηλί, και το αποτέλεσμα θα είναι βεβαιωμένο. Πράγματι σε λίγο καιρό συνέλαβε, εγέννησε, πιο μπροστά ήρθε η χαρά, έφυγε η θλίψη από την καρδιά της, συνέλαβε, εγέννησε. Και τώρα ήρθε η ώρα να εκπληρώσει την ευχή της. Και όταν ο άντρας της, αφού γέννησε, της είπε έλα πάμε πάλι να προσκυνήσουμε, λέει όχι, πρέπει να απογαλακτήσω τον ιόν, γιατί σκοπεύω, όπως είχα ευχηθεί στον Κύριο, να τον δανείσω στον Κύριο. Και είναι πολύ ωραία λέξη του δανείου. Δανείζω σημαίνει ακόμη δικό μου είναι, αλλά δανείζω με τόκο. Και δέχεται τον δανεισμό σου ο Θεός. Και ο τόκος δεν είναι 2% και 3% και 5%. Είναι εκατονταπλάσια όταν του δίνεις με όλους την καρδιά αυτό το οποίο ζητάς για σένα. Όταν του δίνεις με όλους την καρδιά αυτό που ζητάς για λογαριασμό σου. Και μέσα από αυτό τώρα ο Θεός θα εργαστεί έργο τέλειο, έργο αλλαγής, έργο δόξης. Το παιδί θα μεγαλώνει στην παρουσία του Θεού. Θα τον συστήνει ο Θεός. Θα τον επεξεργάζεται ο Θεός για να τον κάνει κατηργασμένο σκεύος εκλογής του. Και ταυτόχρονα θα αλλάξει
την οικονομία των Κρητών σε οικονομία βασιλείας και προφητών. Τώρα πια είναι εύκολο στο Θεό να εργαστεί, γιατί βρήκε έναν άνθρωπο, τον Σαμουήλ. Και ολοκληρώνοντας, θέλω να σας πω, αδερφοί αγαπητοί, κάτι που είναι πολύ σοβαρό. Όταν βρει ο Θεός προετοιμασμένη την καρδιά σου στο θέλημά Του, είναι πολύ εύκολο στο Θεό να εργαστεί έργο μέγα στη ζωή σου. Αμήν.